Γεια σας και καλώς ήλθατε και πάλι στο κανάλι μου. Σήμερα θα μιλήσουμε για τις επαναλαμβανόμενες λέξεις και θα σας εξηγήσω αμέσως τι εννοώ με ένα παράδειγμα από τα αγγλικά. Το ρήμα chop στα αγγλικά σημαίνει κόβω, αλλά όταν λέμε chop chop σημαίνει ότι πρέπει να βιαστείς, πρέπει να κάνεις γρήγορα. Στα ελληνικά έχουμε πολλές τέτοιες εκφράσεις και είναι σημαντικό να τις γνωρίζετε γιατί τις χρησιμοποιούμε καθημερινά στον προφορικό λόγο. Πριν ξεκινήσουμε το μάθημα, θα ήθελα να σας πω ότι μερικές από αυτές τις εκφράσεις, ανάλογα με τον τρόπο που τις χρησιμοποιούμε, μπορεί να έχουν μικρές διαφορές στο νόημα. Όμως, εγώ σήμερα θα μιλήσω για την πιο κοινή σημασία τους. Δηλαδή, τον τρόπο με τον οποίο οι περισσότεροι Έλληνες χρησιμοποιούν αυτή την έκφραση. Αν αυτό σας φαίνεται καλή ιδέα, μην ξεχάσετε να κάνετε like σε αυτό το βίντεο, για να μπορέσουν και άλλοι μαθητές ελληνικών να έχουν πρόσβαση σε αυτό το χρήσιμο υλικό. Και πάμε να ξεκινήσουμε. Αλλού σημαίνει σε ένα άλλο μέρος. Είναι ένα επίρρημα του τόπου. Για παράδειγμα, εμείς θα πάμε στην Αθήνα, αυτοί θα πάνε αλλού. Χρησιμοποιούμε τη λέξη αλλού είτε επειδή δεν είμαστε σίγουροι για το μέρος, είτε γιατί δεν θέλουμε να πούμε, δεν θέλουμε να αποκαλύψουμε αυτό το μέρος. Όταν όμως επαναλαμβάνουμε την ίδια λέξη, δηλαδή λέμε αλλού για αλλού, χρησιμοποιούμε 2 φορές τη λέξη αλλού, τότε δημιουργούμε μία καινούρια φράση με ένα καινούριο νόημα. Για παράδειγμα, «Στα έλεγα, αλλά εσύ ήσουν αλλού για αλλού». Αυτό σημαίνει ότι την ώρα που σου μίλαγα, εσύ ήσουν αφηρημένος, δεν ήσουν συγκεντρωμένος στην κουβέντα μας. Η επόμενη λέξη είναι η λέξη ίσα, που σημαίνει με δίκαιο τρόπο. Για παράδειγμα, προσπάθησε να χωρίσει ίσα το κέικ. Δηλαδή, προσπάθησε να δώσει σε όλους το ίδιο κομμάτι. Κομμάτι σε ίδιο μέγεθος. Ούτε μεγαλύτερο, ούτε μικρότερο. Δηλαδή, ένα δίκαιο κομμάτι. Όταν όμως χρησιμοποιούμε 2 φορές τη λέξη ίσα, λέμε ίσα ίσα, τότε σημαίνει οριακά. Για παράδειγμα, πρόλαβα το λεωφορείο ίσα ίσα. Αν είχα έρθει μερικά δευτερόλεπτα, αν είχα φτάσει μερικά δευτερόλεπτα αργότερα, θα είχα χάσει το λεωφορείο. Ή τα λεφτά για το ενοίκιο του έφτασαν ίσα ίσα. Δηλαδή, αν το ενοίκιο ήταν πιο ακριβό, δεν είχε παραπάνω λεφτά για να το πληρώσει. Κάποιες φορές, εκτός από τη φράση ίσα ίσα, χρησιμοποιούμε τη φράση τσίμα τσίμα. Η λέξη όπως μας δείχνει τον τρόπο. Για παράδειγμα, η επικοινωνία σήμερα δεν είναι όπως ήταν παλιά. Δηλαδή, σήμερα έχουμε τα κινητά και το ίντερνετ και μπορούμε να επικοινωνούμε πιο εύκολα. Ενώ οι άνθρωποι παλιά επικοινωνούσαν με γράμματα και ακόμη πιο παλιά έστελναν περιστέρια. Όπως σημαίνει με οποιονδήποτε τρόπο.
Για παράδειγμα, ντύθηκε όπως και έφυγε. Καλά είναι μία λέξη που τη χρησιμοποιούμε συνέχεια εμείς οι Έλληνες. Είναι η απάντηση στην ερώτηση «Τι κάνεις?» και το πρώτο συνθετικό της λέξης «καλημέρα». Τι εννοούμε όμως όταν λέμε «καλά-καλά»? Έφυγα πριν καλά-καλά ξημερώσει. Δηλαδή, δεν είχε ακόμη ξημερώσει. Έξω ήταν σκοτάδι. Δεν είχε βγει ακόμη ο ήλιος. Η επόμενη λέξη είναι η λέξη σιγά, που μας δείχνει τον τρόπο και σημαίνει χαμηλόφωνα. Μίλα πιο σιγά, μας έχει ακούσει όλη η γειτονιά, δηλαδή χαμήλωσε τη φωνή σου. Μη φωνάζεις τόσο δυνατά, μίλα πιο σιγά. Σιγά σιγά όμως σημαίνει αργά και με πολύ προσοχή. Για παράδειγμα, όταν χιονίζει και ο δρόμος, το χιόνι έχει παγώσει στον δρόμο, τότε οδηγούμε σιγά σιγά, δηλαδή οδηγούμε πολύ προσεκτικά και αργά. Πιστεύω πως όλοι ξέρετε τη λέξη πρωί. Το πρωί είναι το χρονικό διάστημα από την ανατολή του ήλιου μέχρι το μεσημέρι. Πρωί-πρωί όμως σημαίνει πολύ νωρίς το πρωί, τις πρώτες ώρες της ημέρας. Κάτι που κάνω κάθε καλοκαίρι πρωί-πρωί με την οικογένειά μου είναι να πηγαίνω στη θάλασσα. Πηγαίνουμε στη θάλασσα πρωί-πρωί για να μην μας κάψει ο ήλιος και το μεσημέρι πηγαίνουμε για φαγητό. Επίσης, πιστεύω ότι όλοι γνωρίζετε τη λέξη «που». Χρησιμοποιούμε τη λέξη «που» όταν θέλουμε να μάθουμε για μία τοποθεσία, όταν θέλουμε να κάνουμε μία ερώτηση. Για παράδειγμα, «Πού μένεις?» «Μένω στο Λονδίνο». Όμως, όταν επαναλαμβάνουμε τη λέξη «που», δηλαδή λέμε «που» και «που», σημαίνει μερικές φορές. Για παράδειγμα, στην Ελλάδα, όπως και στην Αγγλία, αυτή την περίοδο βρισκόμαστε σε lockdown. Μένουμε κυρίως στα σπίτια μας, αλλά που και που πηγαίνουμε στο σούπερ μάρκετ για τα ψώνια της εβδομάδας. Δηλαδή, καμιά φορά βγαίνουμε από το σπίτι για να ψωνίσουμε τα απαραίτητα. Πώς με τόνο είναι μία ερωτηματική λέξη που μας δείχνει τρόπο. Πώς σε λένε, για παράδειγμα. Όμως, όταν τη χρησιμοποιούμε 2 φορές, δηλαδή λέμε πώς και πώς, τότε σημαίνει με ανυπομονησία. Για παράδειγμα, περιμένω το καλοκαίρι πώς και πώς, δηλαδή ανυπόμονα. Αν έχετε πάει ποτέ σε κάποιον γάμο ή σε κάποια ελληνική γιορτή, σίγουρα θα έχετε ακούσει το επιφώνημα «όπα». Η λέξη «όπα» δείχνει ενθουσιασμό και συνήθως τη χρησιμοποιούμε όταν χορεύουμε. Τι σημαίνει όμως η φράση «στα όπα-όπα»? Έχει τη γυναίκα του στα όπα-όπα, δηλαδή της έχει μεγάλη αδυναμία και την προσέχει πολύ. Τη φροντίζει, της κάνει όλα τα χατήρια, ό,τι ζητήσει. Αυτό σημαίνει στα όπα-όπα. Η επόμενη λέξη
Και προτελευταία είναι η λέξη κάτω. Για παράδειγμα, η γάτα κρύβεται κάτω από το κρεβάτι. Όταν όμως στα ελληνικά λέμε στο κάτω-κάτω, τότε η λέξη κάτω έχει διαφορετικό νόημα. Σημαίνει τελικά. Για παράδειγμα, στο κάτω-κάτω δεν πειράζει αν δεν πας σήμερα στο κομμωτήριο. Δηλαδή, σε τελική ανάλυση δεν πειράζει αν δεν πας σήμερα, γιατί είναι ανοιχτά και αύριο, οπότε μπορείς να πας αύριο. Τέλος, θα μιλήσουμε για τη λέξη δειλά. Η λέξη δειλά προέρχεται από το επίθετο δειλός. Δειλό λέμε έναν άνθρωπο που φοβάται, που δεν είναι τολμηρός. Δειλά, δηλαδή, σημαίνει ντροπαλά. Του μίλησε δειλά, δηλαδή του μίλησε ντροπαλά και λίγο φοβισμένα. Όταν όμως επαναλαμβάνουμε τη λέξη δειλά, λέμε δηλαδή δειλά-δειλά, τότε το νόημα είναι πιο έντονο. Για παράδειγμα, άνοιξε δειλά-δειλά την πόρτα. Την άνοιξε διστακτικά, αναποφάσιστα και φοβισμένα. Αυτό ήταν λοιπόν το μάθημα για σήμερα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που παρακολουθήσατε αυτό το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε και εμείς θα τα πούμε στο επόμενο μάθημα. Φιλάκια πολλά!